Είμαι στο Ψαθονήσι, μόλις ξεκινάω τη μέτρηση. Πολλοί γλάροι πετάνε πάνω από το κεφάλι μου. Έχει ολόκληρες περιοχές καλυμμένες με τη Μαλκόλμια φλεξουόζα, τις αγριοβιολέτες. Τεράστιες περιοχές. Εδώ δίπλα είναι αραγμένος και ο κύριος Κώστας ο Καρούτσος, ένας ψαράς από την Αλόνησο. Πήγε και τους επισκέφθηκα, καθαρίζουν τα δίχτυα. Αυτό που θέλω να δω εδώ πέρα είναι αν οι γλάροι έχουν κάνει φωλιές και αν έχουν ξεκινήσει αυγά ή αν έχουν βγει νεαρά. Έχει πάρα πολλούς γλάρους και υποθέτουμε ότι έχει πολλές φωλιές από γλάρους. Υπάρχει μυρωδιά αυτού του χαρακτηριστικού φυτού. Δεν ξέρω τι είναι. Πάντως κάνει ένα εξαιρετικό υπόβαθρο για φωλιές. Ανακατεμένα μαζί με τις αγριοβιολέτες. Οι γλάροι περιμένουν. Κάποιοι πετάνε πάνω από το κεφάλι μου. Κάποιοι έχουν κάτσει στη θάλασσα. Έχει άπειρες θέσεις για φόλιασμα των γλάρων. Προς το παρόν δεν έχω δει τίποτα. Οπ! Μια φωλιά με 2 αυγά. Νάτι, η πρώτη. Μια φωλιά με 1 αυγό. Πρέπει να σκανάρει κανείς με πολύ συστηματικό τρόπο για να βρει όλες τις φωλιές. Φαντάζομαι, γιατί είναι μεγάλη περιοχή. Δεν πηγαίνω καν στην άκρη εδώ πέρα που είναι οι πέτρες και τα ξύλα. Θα ψάξω μόνο την περιοχή με τα χόρτα. Ευτυχώς οι φωλιές των γλάρων φαίνονται. Δεν υπάρχει περίπτωση να τις πατήσει κάποιος. Υπάρχουν κάποιοι διάδρομοι που μάλλον τις έχουν κάνει τα κουνέλια. Μάλλον πρέπει να υπάρχουν κουνέλια. Δεν έχω δει τρομερές ενδείξεις από κουνέλια, αλλά φαίνεται να υπάρχουν διάφοροι διάδρομοι. Κοιτάξτε μέσα στο νερό και πολλές καλικατζούνες μαζί με τους γλάρους. Νάτες, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και άλλες. Τρόμαξαν και έφυγαν, πιο μακριά πέταξαν. Ναι, φωλιάζουν οι καλικατζούνες επάνω στο Ψαθονήσι μέσα σε θάμνους. Να τη μόλις την είδατε έφυγε μπροστά από τα μάτια μου. Φωλιάζουν. Να τη είναι μια φωλιά με 2 αυγά από καλικατζού κάτω από το θάμνο. Κάτω από τα σχήνα. Και μάλιστα μια εντελώς ιδιαίτερη φωλιά περίπου 30 μέτρα μακριά από τη θάλασσα. Κοιτάξτε τι απόσταση υπάρχει μεταξύ αυτό και της θάλασσας. Πόσο ασφάλεια πρέπει να αισθάνονται εδώ τα πουλιά. Άρα λοιπόν αυτά τα πουλιά που είναι μέσα στο νερό κατά πάσα πιθανότητα έχουν φωλιές εδώ πέρα και με είδανε και τρομάξανε και φύγανε. Το νησί είναι γεμάτο ξύλα που τα έχει φέρει η θάλασσα, βλέπετε.
Και πολύ υποψιάζομαι ότι σε κάποιους από αυτούς τους θάμνους υπάρχουν φωλιές από καλικατζούνες. Ναι, γιατί τους βλέπω είναι πολύ φυσικά, ναι. Νάτι, μία φωλιά με 3 αυγά και ένα νεογέννητο μικρό, μόλις έχει βγει. Ένα νεογέννητο μικρό λοιπόν μόλις έχει βγει από το αυγό, είναι μια δεύτερη φωλιά που έχει 2 αυγά και ένα νεογέννητο μωρό μέσα. Να τη φωλιά. Είναι σε μια απόσταση από το νερό μέτρα. Απόσταση από το νερό. Πρέπει να υπάρχουν κι άλλες τέτοιες φωλιές. Δεν είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν τέτοιες φωλιές, αλλά πρέπει να τις ψάξει κανείς με προσοχή να τις βρει. Και εκεί μπορεί να υπάρχει μια φωλιά. Εδώ είναι μια έτοιμη φωλιά γλάρου που έχει μια πέτρα μέσα όμως. Δεν ξέρω γιατί. Α, και εδώ βλέπετε ότι εδώ υπάρχει μια φωλιά σίγουρα κάτω από τους θάμνους. Είναι πάρα πολύ χεσμένο το μέρος. Και δίπλα υπάρχει άλλη μια φωλιά. Και δίπλα άλλη μία φωλιά. Αυτές πρέπει να είναι ενεργές φωλιές από καλικατζούδες. Αυτή είναι μία άδεια. Μήπως τα νεαρά έχουν σηκωθεί και έχουν φύγει. Βλέπετε εδώ πέρα είναι άδεια φωλιά. Εδώ είναι επίσης μια δεύτερη φωλιά άδεια. Μπορεί να είναι από άλλες χρονιές ή να έχουν φύγει τα μικρά. Το νησί είναι υπέροχο τώρα με τον καλό καιρό. Απέναντι βλέπετε την Ψαθούρα. 1200 μέτρα απόσταση. Είναι γεμάτο επίσης κίτρινες σουσουράδες. Ο καρούτσος που φτιάχνει τα δίχτυα. Και όλο το νησί εδώ με τις φωλιές των καλικατσούδων στα σχήνα που βρίσκονται στην νότια μεριά. Εδώ υπάρχει άλλη μια φωλιά γλάρου η οποία έχει ένα κομμάτι ξύλο μέσα.